Το περιεχόμενο της αρχαίας φράσης «νους υγιής εν σώματι υγιή» παραμένει πάντα διαχρονικό και επίκαιρο. Το βαθύτερο νόημα του είναι πως ο άνθρωπος μέσα από τον αθλητισμό μπορεί να πετύχει την ισόρροπη ανάπτυξη ανάμεσα στο σώμα και στο πνεύμα. Είναι γενικά παραδεχτόν ότι μέσα από τον αθλητισμό προβάλλονται οι υπέρτατες αξίες που καταξιώνουν την ανθρώπινη οντότητα αλλά και ολόκληρο τον πολιτισμό μας. Ο υγιής αθλητισμός ταυτίζεται με τη σωματική ευεξία αλλά και την ηθικοπνευματική ολοκλήρωση του ατόμου. Καλλιεργεί την αντίληψη, την κρίση, την πειθαρχία, την αυτενέργεια, την αγωνιστικότητα και την αυτογνωσία. Μέσα από τον αθλητισμό αναπτύσσονται αρετές όπως είναι η ευγενική άμυλα που οδηγεί στην αξία του επαγωνίζεστε. Η επιπρόσθετη αξία της αλληλογνωριμίας και της αλληλοαποδοχής οδηγούν στην επίτευξη του αγαθού της ειρήνης. Αναμφισβήτητα, το επίπεδο του αθλητισμού μιας χώρας αποτελεί το δίκτυο του πολιτισμού της. Μέσα από τους περιφερειακούς αγώνες τύπου που χαιρετίζω σήμερα, εύχομαι να αναδείξουμε το ευγενικό, αρχαίο και αθάνατο πνεύμα όπως γεννήθηκε στην αρχαία Ολυμπία. Αθλητές και αθλήτριες, με ευπρέπεια και αθλητικό ήθος να παραμείνετε πιστοί στον ιερό όρκο του αθλητισμού. Μόνο έτσι θα καταξιώσετε τους εαυτούς σας. Να ξέρετε ότι αξία δεν έχει το στεφάνι της νίκης, αλλά η ίδια η προσπάθειά σας, όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα. Συγχαρητήρια στους διοργανητές και καλή επιτυχία σε όλους.